από τις πράξεις τους θα καταλάβεις ποιος άνθρωπος είναι καλός ή κακός. Καμιά φορά μπερδευόμαστε. Ποιο να προτιμήσουμε, ποιο να κάνουμε σύντροφό μας ή φίλο μας. Υπάρχει κάτι που είναι πολύ σημαντικό για να μπορούμε να ξεχωρίσουμε έτσι στα γρήγορα. Είναι το θέμα της βοήθειας. Η βοήθεια, ξέρετε, είναι κάτι το οποίο είναι έμφυτο. Μια έμφυτη ικανότητα μέσα μας. Δεν είναι μια επίκτητη, να τη μάθουμε γιατί μας έχουν πει ότι είναι καλή ή κακή. Αυτή είναι έμφυτη ικανότητα. Να βοηθάμε και να βοηθιόμαστε. Αν ένας άνθρωπος σου μιλήσει ότι η βοήθεια είναι ένα περιττό πράγμα, δεν έχει κανένα ενδιαφέρον, να τον αποφεύγεις. Είναι επικίνδυνος. Αν κάποιος άνθρωπος σου πει ότι είναι κολοκύθια η υπόθεση βοήθεια και στο όνομα της βοήθειας εγώ μπορώ να κάνω εγκλήματα ή μπορώ να κάνω ασχήμιες ή στο όνομα της βοήθειας εμένα με προδώσανε και είναι μια αηδία όλη αυτή η ιστορία, αυτός είναι ο εγκληματίας. Γιατί εγκληματίας είναι εκείνος ο οποίος περιφρονεί τη βοήθεια και την θεωρεί κάτι κακό. Αυτό είναι ο ορισμός του εγκληματία. Οπότε αν ένας άνθρωπος λειτουργήσει έτσι, δεν είναι ανάγκη να τον κάνετε παρέα, να τον έχετε σύντροφο στη ζωή σας. Είναι ένα απλό τεστ. Μιλήστε του περί βοήθειας και πέστε του. Ποια είναι η γνώμη σου για τη βοήθεια? Αν σας πει ότι η βοήθεια είναι πολύ ωραίο πράγμα και όταν την έκανα ή μου την έδωσαν ένιωσα υπέροχα, έχεις να κάνεις με έναν καλό άνθρωπο. Αν σου πει όμως ότι είναι φρικτό πράγμα η βοήθεια και είναι μια αιτία αθλιότητας και ένα ξεγέλασμα του ανθρώπου, είναι ο αυριανός εγκληματίας αυτός ή ο σημερινός εγκληματίας. Οπότε να τον αποφύγεις όπως την πανούκλα.